Πρώτη περίοδος. Έλληνες και Ρωμαίοι. Μετά από 17 χρόνια, επιτέλους επιστρέφω στην Αχαϊκή Συμπολιτεία. Έφυγα μετά την ήττα μας από τους Ρωμαίους στη μάχη της Πύδνας. Πέρασα από την Κόρινθο. Είχα ακούσει ότι καταστράφηκε όταν ήμουν στην αυλή του Σκυπιώνα του Αφρικανού. Είδα μπροστά μου πίνακες ζωγραφικής ρηγμένους κάτω, όπου πάνω τους έπαιζαν ζάρια οι Ρωμαίοι στρατιώτες. Τι καταστροφή ήταν αυτή! Τι δεινά έπαθαν οι ελληνικές πόλεις! Πολύβιος. Κεφάλαιο 1. Οι Ρωμαίοι κυβερνούν τους Έλληνες. Μάθαμε στην ιστορία της 4ης τάξης με ποιον τρόπο οι Ρωμαίοι είχαν κατακτήσει σταδιακά τη Δύση μετά τους πολέμους τους με την Καρχιδόνα. Στον ελληνικό χώρο δέσποζαν τα ελληνιστικά βασίλεια και ορισμένες μικρές συμμαχίες πόλεων γνωστές ως συμπολιτείες. Έχοντας κερδίσει τους Μακεδόνες 2 φορές στη μάχη των Κοινών Κεφαλών το 197 και στην Πύθνα το 168, τους Έλευκους και την Αχαϊκή και Αιτωλική Συμπολιτεία στη μάχη της Λευκόπετρας το 146, οι Ρωμαίοι κατέκτησαν σταδιακά τις ελληνικές πόλεις. Έπειτα επεκτάθηκαν και στη Μικρά Ασία. Ενώ λοιπόν οι Έλληνες είχαν κατακτήσει την Ανατολή με τις εκστρατείες του Μεγάλου Αλεξάνδρου, μετατράπηκαν από κατακτητές σε κατεκτημένους μέσα σε λίγα χρόνια. Οι Ρωμαίοι δυσκολεύτηκαν να διοικήσουν τις ελληνικές πόλεις και γι' αυτό προχώρησαν σε σκληρά μέτρα. Στις πόλεις που υποτάχθηκαν, συμμάχησαν ή δεν αντιστάθηκαν στις λεγεώνες τους, έστελναν φιλικούς Ρωμαίους διοικητές και τους έδιναν αυτονομία και ανεξαρτησία. Οι πόλεις αυτές δεν ήταν ελεύθερες. Οι Ρωμαίοι εξακολουθούσαν να τις ελέγχουν έμεσα. Στις πόλεις που αντιστάθηκαν ήταν ανελαίητοι. Έριξαν τα τείχη, επέβαλαν βαριά φορολογία, ρηλάτισαν, εχμαλώτισαν και τοποθέτησαν ως διοικητές Ρωμαίους αξιωματούχους μαζί με μόνιμες φρουρές. Κάποιες τις κατέστρεψαν, όπως είχαν κάνει στην Καρχιδόνα. Με τον τρόπο αυτό κρατούσαν τους Έλληνες διαιρεμένους, σπέρνοντας έχθρες και διχόνοια μεταξύ τους. Έτσι, οι Έλληνες δεν μπορούσαν να ενωθούν για να ξεσηκωθούν εναντίον τους. Η τακτική αυτή ονομάστηκε διέρη και βασίλευε. Η ύπαιθρος γέμισε Ρωμαίους στρατιώτες, οι οποίοι άνοικαν στις λεγεώνες. Οι Ρωμαίοι τρέφονταν από τη γη, ελεηλατώντας και στρατολογώντας για λογαριασμό τους. Πολλοί, για να γλιτώσουν, μετανάστευαν στις πόλεις, στις οποίες έβρισκαν ρωμαϊκές φρουρές και διοικητές, φτώχεια, περιορισμούς και έλλειψη ελευθερίας. Για τους Έλληνες, που είχαν συνηθίσει μια διαφορετική ζωή στα ελληνιστικά χρόνια, όλο αυτό φάνταζε ως εφιάλτης. Ήτανε άρχοντες της Ανατολής και τώρα είχαν γίνει υπήκοοι των Ρωμαίων. Όμως, αυτή η καταστροφή των Ελλήνων δεν ήταν οριστική. Αν και οι Ρωμαίοι είχαν έρθει για να μείνουν, το μέλλον έκρυβε μεγάλες αλλαγές για τη σχέση μεταξύ των δύο λαών. Θα τις γνωρίσουμε στο επόμενο μάθημα.